Καλή χρονιά! Καλή χρονιά, χρόνια υγεία, πολλά, με υγεία, αγάπη, ευτυχία, όλα τα καλά. Λες και αρωματική μύτη. Με νότες από γρασίδι, βούτυρο και σανό. Στο στόμα θα βρούμε χαμηλή οξύτητα, γεμάτο σώμα, μέτρια λιπαρότητα. Πώς είστε, ετοιμάζεστε τώρα, ξεκινάει 16 του μήνα, έτσι. Δεν ξέρω ακριβώς την ημερομηνία, να είμαι σίγουρο, αλλά είναι κάπου εκεί, κάπου εκεί. Δεν μας έχουν πει ακριβώς. Μεταφέρω το κοτόπουλο εδώ. Δεν θα το ετοιμάσω ακόμα και στον μπολ που είχα το κοτόπουλο θα αρχίσω να ετοιμάζω τη μαρινάδα μου. Ακούσαμε και το όνομα του Άκη Πετρετζή και ότι θα είναι... Σοβαρά, θα έρθει ο Άκης, αλήθεια. Λόγω της εκτίμησης που έχει και στους τρεις σας. Ναι, βέβαια, μακάρι το παιδί, αλλά δεν ξέρω κάτι τέτοιο. Το ακούσαμε από συγκεκριμένη εκπομπή. Δεν την ξέρω. Παιδιά, ειλικρινά με πιάνετε αδιάβαστο. Δεν τον έχετε δει, θα τον είχατε δει αν ήτανε. Προφανώς θα τον είχαμε δει. Αλλά όχι, δεν τον έχουμε δει. Δεν ισχύει κάτι. Δεν ξέρω τίποτα. Θα έχουμε guest από οι παλιότεροι νικητές, θα περάσουν από εσάς, σαν... Βέβαια, ναι, θα έχουμε τέτοια πράγματα, πολλά, πολλά, ναι. Στις θέσεις σας. Κολική. Θα εμφανίζεστε, λέει, ένας-ένας οι κριτές, κάτι τέτοιο. Ένας-ένας. Ναι, θα γίνει και αυτό. Θα εμφανιζόμαστε ένας-ένας. Μπορεί και καθόλου καμιά φορά. Ετοιμάζουμε διάφορα πράγματα. Δεν μας αποκαλύπτεται τίποτα. Θα έπρεπε. Δεν ξέρω. Κάτι λίγο, έτσι, να περιμένουμε. Θα περιμένετε ένα πάρα πολύ ωραίο MasterChef 7. Είναι δυνατοί οι παίκτες. Πολύ δυνατοί. Είναι σούπερ ομάδα και θα έχει φοβερό ενδιαφέρον φέτος. Ιστορίες που θα μας συγκινήσουν, γιατί στα προηγούμενα είδαμε τέτοια στοιχεία. Ιστορίες και μαρτύρες, πολλές. Να ρωτήσω τι δώρο σας έφερε ο Άγιος Βασίλης φέτος. Ο Άγιος Βασίλης μου έχει φέρει το καλύτερο δώρο, είναι ο γιος μου.